σαν μια σκιά που με προσπερνά κι εγώ μένω τώρα εδώ στην παγωνιά ξανά. Κύμα, κύμα τρέχει μακριά σαν το φωνιά μες στη σκοτεινιά. Μη μ' αφήνεις μόνη να ζω στην ερημιά ξανά. Τι θέλετε και πώς βρήκατε το τηλέφωνο μου? Παύλος Μαρτίνος. Αυτό το όνομα σίγουρα το αναγνωρίζεις. Και επειδή είναι ένα όνομα που ενδιαφέρει και τις δυο μας και τυχαίνει να είμαι κι εγώ στην Αθήνα, έλεγα να βρεθούμε να μιλήσουμε. Μπορείς να μου πεις τι έχεις βράδυ? Τολμάς και με ρωτάς? Πίσω από την πλάτη μου? Σε μένα? Που μου χρωστάς τα πάντα? Έλα τώρα, μπαμπά. Ξέρουμε πώς είναι η Κλέρη μαζί σου. Λίγο να αρχίσει να νιαουρίζει, αμέσως εσένα σε υπνοτίζει. Ποιος ξέρει τι θα έταξε στον καπετάν Ανδρέα για να με κάνει εμένα στην άκρη. Αυτό. Ήθελα καιρό να σου το πω. Είσαι πολύ όμορφη. Μου κάνεις πρόταση γάμου μου. Θες να με παντρευτείς? Περίμενε λίγο με τις βαλίτσες. Δίνω το κινητό και έρχομαι. Τώρα που σε βρήκα, δεν πρόκειται να σε ξαναφήσω να φύγεις. Αγάπη μου. Σε παρακαλώ. Μπράβε ξύλωνε. Ακόμα δεν αδειάσαμε τις βαλίτσες. Άντε πάλι από την αρχή. Συγγνώμη βρε αγάπη μου, αλλά ξέρεις τη σχέση μας και τον άκουσα και χάλια. Την ξέρω και την επικροτώ. Και να σου πω και κάτι. Αφού δεν βρήκαμε ακόμα δουλειά εδώ πέρα, δεν πειράζει. Καλύτερα να πάμε πίσω στην Κύπρο, να κρατήσω κι εγώ τη θέση μου. Και σου υπόσχομαι πως θα κρατήσω κι εγώ την άδειά μου για να πάμε λίγες μέρες στην Πάφο, δεν με χαλάει. Παρακαλώ. Στέφανε, η ζωή με... Ποιος ήταν? Λάθος. Έλα ρε. Η ζωή με, μην κλείσεις. Ο Άρης είναι στο νοσοκομείο. Είναι πολύ άσχημα. Δεν ξέρω αν θα τα καταφέρει. Τι έπαθε? Πού τον έχουν? Είμαι στην Αθήνα. Έρχομαι στο νοσοκομείο. Τι είναι? Ο Άρης. Θα πάω στο νοσοκομείο. Λοιπόν, θα πάρω το αυτοκίνητο του Σταύρου. Τι σου είπαν, είναι σοβαρά? Παίζεται το αν θα ζήσει. Λοιπόν, φεύγω. Περίμενε, θα έρθω μαζί σου. Δεν χρειάζεται. Θα σε ενημερώσω εγώ. Δεν χρειάζεται ρε Στέφανε, για τον Άρη πρόκειται. Ωραία, και τι θα κάνεις, θα τον χειρουργήσεις εσύ? Συγγνώμη, σε παρακαλώ. Κάτσε εδώ, θα σε ενημερώσω. Λοιπόν,
Θα το διαφημίσεις από τώρα και θα ξεκινήσει από το φίλο της Κυριακής. Αποκλειστικότατο. Ο Καρύδης δεσμεύτηκε να μην μιλήσει πουθενά άλλο μέχρι το συνέδριο. Δεν το ξέθεψα. Δες το και θα καταλάβεις. Αν είναι όπως υποστηρίζει, μπορεί να πάει και για Νόμπελ. Τέλος πάντων, αν δεν σε ενδιαφέρει, μπορεί να το δώσω και στην Κύπρο. Εγώ όμως πιστεύω ότι αξίζει περισσότερο. Βέβαια, ο Καρύδης για εκεί το προόριζε. Λοιπόν, κάνω νερό του σάρισμα και το στέλνω. Έλα, γεια, τα λέμε. Τι έγινε, πιστό μου, και με έστεισα μπάστακα στην πόρτα. Συγγνώμη, μίλαγα στο τηλέφωνο. Με ποια, με την αχώνευτη. Νίνα, πόσο ακόμα θα τραβήξει αυτό? Εσύ με κάλεσες. Και με τα μούτρα που έχεις το μεσημέρι δεν το περίμενα κιόλας. Στο θέμα μας. Γιατί τηλεφώνησες στη Μυρτώ? Μπα, έγινε Μυρτώ το τσουλάκι τώρα. Οκ, λάθος μου, να προσπαθώ να σου βάλω μυαλό. Μπορείς να φύγεις. Δηλαδή με φώναξες ως εδώ για να με διώξεις, έτσι στην ψυχρά. Φύγε τώρα, σε παρακαλώ, με βγάλεις από τα ρούχα μου και μην ξανανοχλείς την κοπέλα, το κατάλαβες? Όχι, αγοράκι μου, δεν θα χορεύω στο ρυθμό της μουσικής σου. Αν το τραβήξεις κι άλλο, θα έχεις άσχημα ξεμπερδέματα. Και εσύ κι αυτή. Ζωή. Στέφανε, τον έχουν μέσα 2 ώρες και δεν μου λένε τίποτα. Καλά, πώς έγινε? Αυτή τη στιγμή το μόνο που έχει σημασία είναι ο Άρης. Θα προσπαθήσω να μπούμε στο χειρουργείο. Εσύ ξέρεις, πιστεύεις θα τα καταφέρει? Εσύ πώς είσαι? Με έσπρωξε για να μην με χτυπήσουν και εμένα. Το καταλαβαίνεις, το μόνο που σκέφτηκε ήταν να με σώσει. Θα δω πώς είναι η κατάστασή του και θα σε ενημερώσω. Καλή νύχτα, μανά. Ναι, έλα εδώ, θέλω να μιλήσουμε. Αχ, δεν μπορώ τώρα νυχτιάτικα. Κάτσε κάτω, θέλω να μιλήσουμε. Έλα. Λοιπόν, άκου να δεις κάτι. Τον τελευταίο καιρό η θεματολογία σου έχει περιοριστεί επικίνδυνα. Εντάξει, καταρχάς δεν μιλάς, ιστεριάζεις. Και δεύτερον, δεν ασχολείσαι με τίποτα άλλο εκτός από τη Λούση, από τη Μαρίνα και για το πώς αυτές οι 2 γυναίκες θέλουν να καταστρέψουν τη ζωή του κανακάρι σου. Λοιπόν, λυπάμαι που θα σε απογοητεύσω. Αλλά είσαι εντελώς εκτός θέματος. Α, μάλιστα. Και ποιος είναι ο στόχος αυτή τη φορά? Ο πατέρας σου. Μάλιστα, για πες τι σου έκανε. Με αδική. Κατάφορα. Για να σου πω, για κόψεις ηρωνίες, τόλμησε να με κατηγορήσει. Ποιον? Εμένα. Εμένα που του έχω σταθεί δίπλα του στα πάντα. Με κατηγόρησε ότι πολεμάω τη Λούση. Αντί να ανοίξει τα μάτια του, μου ρίχνει ευθύνες. Έκανε τέτοιο πράγμα. Ναι, το έκανε. Και επίσης μου είπε ότι κάλεσα προχτές τον Ανδρέα να τον πείσω να πάει στο γραφείο να παρακολουθήσει τη Λούση. Λοιπόν, τώρα, εγώ ξέρω τι έχει συμβεί. Βγήκαν το μεσημέρι με τη Λούση για φαγητό και του φούσκω στα μυαλά. Λοιπόν, άκου να δεις κάτι. Αν θέλεις να ελέγχεις τη ζωή των ανθρώπων, να πας εσύ στο γραφείο να διευθύνεις. Εντάξει. Δεν περίμενα κάποια άλλη απάντηση από σένα. Δεν μου κάνει εντύπωση αυτό που λες. Τέλεια, να πάω να κοιμηθώ τώρα. Έχω και κάτι άλλο να σου πω. Δεν χρειάζεται να ξαναπάς στο γραφείο. Καλά, ξαναπάς. Τι, μια φορά πήγες όλοι και όλοι. Μπορείς να ασχοληθείς με κάτι πιο επικοδημητικό. Όπως οι σπουδές σου, ας πούμε. Α, εσύ μου φύλαγες το καλό για το τέλος. Χαίρομαι. Λοιπόν, φυλάκια. Καλή νύχτα, πάω να κοιμηθώ τώρα. Ναι, με αφήνεις, Ναι, αγάπη μου, σε αφήνω, σε αφήνω. Καλησπέρα. Καλώς τον ναι. Δεν σε κοιμάσαι, Έχω να κοιτάξω εδώ τις πορείες των πλοίων, τις τιμές των πετρελαίων για τους ανεφοδιασμούς. Κατάλαβα. Μία από τις ρουτίνες της δουλειάς που από όσο ξέρω εσένα σε αφήνουν παντελώς αδιάφορο. Από όσο ξέρεις, τα ναυτιλιακά δεν είναι το φόρτε μου. Ναι, όλοι το ξέρουν αυτό. Μου ζήτησε να κάνουμε μία κουβέντα. Θες να την κάνουμε τώρα? Την κουβέντα μας θέλω να την κάνουμε, αλλά νομίζω ότι δεν είναι κατάλληλη ώρα. Αλλά μπορώ να περάσω αύριο το πρωί από το γραφείο. Ωραία. Πάραμε τηλέφωνο γύρω στο μεσημέρι και το κανονίζουμε. Να σου δώσω και κάτι να σκέφτεσαι. Αυτή η ιδέα της μητέρας σου να σε φέρει άρον-άρον εδώ στην Κύπρο
Από την αρχή δεν μου φάνηκε καλή και τελικά τείνω να καταλήξω ότι δεν ήταν. Είναι υπέροχο να σε έχουμε εδώ. Εντάξει, αυτό δεν συζητιέται, αλλά πώς να σου το πω, παιδί μου, η παρουσία σου εδώ δημιουργεί εντάσεις. Το καταλαβαίνεις αυτό, έτσι δεν είναι? Το καταλαβαίνω και δεν το καταλαβαίνω. Καλά, τέλος πάντων, do your homework και τα λέμε αύριο, εντάξει? Οκ, παπά. Καλή νύχτα. Πυροβόλησαν άντρα που φορούσε στολή του εμπορικού ναυτικού. Η επίθεση αποδίδεται σε ξεκαθάρισμα λογαριασμών. Ο Αντρέη. Καπετάνια, ξυπνιώσου. Ετοίμαζε ένα καφέ και έρχομαι να τα πούμε από κοντά. Τι έγινε? Μεγάλη κέρα. Στείλανε το βίντεο της εκτέλεσης. Κοίτα. Δεν είναι ο Αντρέη. Νομίζω ξέρω ποιος είναι. Κάνω ένα σταθερό πάνω του. Μάλλον είμαι σίγουρος. Στείλω το βίντεο στο κινητό μου. Τι έγινε? Σου στέλνω ένα βίντεο. Δες το και πες μου ποιος είναι. Ο Άρης, ο καπετάνιος του Μάρκος, είναι νεκρός. Είναι στο νοσοκομείο. Μην μάθει τίποτα ακόμα ο πατέρας σου. Εσείς τον χτυπήσατε? Γιατί, τι σας έκανε? Μάλλον έγινε λάθος. Άλλος ήταν ο στόχος. Έλα νωρίς το πρωί σπίτι να δούμε πώς θα το χειριστούμε. Καλά, ακόμη και τώρα αυτό σκέφτεσαι? Ένας νέος άνθρωπος κινδυνεύει εξαιτίας σου. Ψυχραιμία. Το ξέρω πως είναι δύσκολη κατάσταση. Τώρα θα δώσεις τις πραγματικές εξετάσεις, Λούσε. Να ρωτήσω κάτι? Σε λίγο, όχι τώρα. Τι σε έπιασε νυχτιάτικα και αύριο μέρα είναι. Δεν κρατιέται ρε καπετάνι, αυτό κρατιέται, άσε με τώρα. Ποιο μωρέ θα μου πεις?
Καλά, δεν ακούς ειδήσεις, δεν βλέπεις, δεν... Τι λέω κι εγώ τώρα. Μπορεί να μην το πέρασαν τις ειδήσεις, εγώ το βρήκα στο ίντερνετ. Τι έγινε, θα με σκάσεις? Καπετάνιε, μαφιόζικο χτύπημα στο λιμάνι. Έχω την αίσθηση ότι φάγανε τον Αντρέη, δουλειά του Πετκόφ. Πού είναι αυτό? Ντάλα λιμάνι σου λέω, στον Πειραιά. Την ώρα που βγαίνει από το πλοίο. Αυτό αποκλείεται. Όχι, δεν αποκλείεται καθόλου. Όχι, δεν ξέρεις αγόρι μου. Μίλησα με τον Άρη. Του είπα να δώσει τον Αντρέα μια στολή αξιωματικού να περάσει στον Τούκου. Μην τον μαρκάρουν πουθενά. Μπράβο, έτσι ακριβώς έγινε. Αλλά όχι στον Πειραιά, στο Ηράκλειο. Ο Αντρέη κατέβηκε στο Ηράκλειο. Πότε έγινε αυτό? Και γιατί μου το πες? Ξέχασα να το πω, μωρέ. Κάτσε ρε καπετάνι, μιλάνε για στολή όμως. Μιλάνε για στολή. Ένστολος χτυπήθηκε, ένστολος την ώρα που έβγαινε από το καράβι. Αν δεν είναι ο Αντρέη, ποιος το διάολο είναι? Είσαι σίγουρος ότι κατέβηκε στο Ηράκλειο? Κάτσε να πάρω το καράβι. Θα μου πεις, μπορεί να εκμεταλλεύτηκαν τον χρόνο που είναι δεμένο το πλοίο να πήγαν καμιά εκδρομή με την κοπέλα. Τα πιτσούνια. Είναι ώρα για εκδρομές. Δίκιο έχεις, ρε. Κατέβηκε στο Ηράκλειο. Ούτε ο Στέφανος πατάει. Να δω μήπως μίλησε με τον αδερφό του, πας και βρούμε καμιά άκρη. Έλα εδώ πάλι. Δεν μπορούσα να κάτσω σπίτι. Τι έγινε? Η επέμβαση πήγε καλά, αλλά η κατάσταση είναι ιδιαίτερα κρίσιμη. Ζωή. Σώθηκε. Ευτυχώς οι σφαίρες δεν έχουν πλήξει ζωτικά όργανα, αλλά έχει πολλαπλά τραύματα και βαριά. Μυρτώ. Στάθη. Γεια σου. Τι κάνεις? Καλά, εσύ? Καλά. Πες μου κάποιες λεπτομέρειες για την επέμβαση. Ελπίζουμε. Θα δείξει τώρα. Χάρηκα που σε είδα. Κι εγώ. Θα τα καταφέρει, Τις επόμενες 24 ώρες θα δείξει. Αλλά πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι για όλα. Έτοιμος. Πάμε. Η κοπέλα που μιλούσες πριν, η κοπέλα του Άρη, δεν την έχω γνωρίσει. Ναι, η κοπέλα του Άρη. Έλα, πάμε σπίτι.
Πλάκα μου κάνεις, μάνα. Έχεις μπει ολόκληρη. Τι έβαζε πιάτικα? Τίποτα, μωρέ. Πήγαινα στην κουζίνα, είδα ότι είχες φως ανοιχτό, κατάλαβα δεν κοιμάσαι. Έφτιαχνα τσάι, θες λίγο? Μα να είσαι καλά. Τι τρέχει? Να, μωρέ. Είναι που λείπει και ο πατέρας σου. Α, έχουμε πρόβλημα. Σε έχεις βαριά εξάρτηση. Περιμένω λίγο. Για πες λοιπόν, τι έγινε? Το παίρνεις τηλέφωνο και δεν το σηκώνει? Ναι, σιγά με τον πάρω. Μα αφού δεν παίρνει αυτός, δεν παίρνω κι εγώ. Μη λέει τον κυνηγάω κιόλας. Μα θα νομίζω ότι κοιμάσαι. Δεν ξέρω, μωρέ, ανησυχώ. Όλο αυτό δεν μου φαίνεται φυσιολογικό. Μάνα, αυτό το βιολί το ακούω από μικρό παιδί. Εντάξει. Μια ζωή να τσακώνεστε με τον μπαμπά, αυτός να σηκώνεται να φεύγει και να επιστρέφει όταν είστε ηρεμήσει. Ναι, αλλά τώρα δεν τσακωθήκαμε. Μπορεί να σου πω. Κάνε μου μια χάρη. Έλα. Πάρ' τον εσύ τηλέφωνο να ησυχάσουμε. Δεν ξέρω, αλλά έχω κακό προαίσθημα. Ποιος? Ο Μάρκος είναι. Δεν είναι τίποτα. Έλα, μικρέ. Ναι, έλα μπαμπά, πού είσαι? Η μαμά έχει ανησυχήσει. Τι θέλει, στο κατάν Αντρέα είμαι. Έλα. Πρέπει τη μάνα σου να έχεις κάτι μωρέ νυχτιάτικα. Δεν, θα τελειώσω και θα έρθω. Εντάξει. Μην ανησυχείτε. Καλό βράδυ, γεια. Εντάξει με την εξήγηση. Ηρέμησες? Ευχαριστώ. Είσαι κούκλος. Αυτό να το θυμάσαι. Είδες πως έκανα όταν του είπα ότι ανησύχησες, Σιγά. Όχι σιγά. Και πού να του έλεγα πως έκανας όταν μπήκες μέσα. Θα σε προσκυνούσε ο μπαμπάς. Αναχαθεί, πρέπει. Αχαήρευτε. Πήγαινε και στο τσάι σου, σε παρακαλώ. Φύγε, άσε με στην ησυχία μου. Δεν το συζητάω, Στέφανε. Δεν έχεις δικαίωμα να το κρύβεις από τον πατέρα σου. Και τι θες ρε Μυρτώ τώρα, Να το πω το τηλέφωνο, να τον πάρω τηλέφωνο και να του τα πω το τηλέφωνο. Χωρίς να ξέρουμε καν πώς θα εξελιχθεί η κατάστασή του. Και τι θα γίνει, θέλεις να τα μάθει από την τηλεόραση? Στο νοσοκομείο είπαν ότι το όνομα δεν πρόκειται να δοθεί στη δημοσιότητα. Η αστυνομία λέει ότι περιμένει να δει τι γίνεται. Αύριο που θα πάμε στην Κύπρο θα τον δω και θα του μιλήσω από κοντά. Τι εννοείς? Θα αφήσουμε τον Άρη στο νοσοκομείο και εμείς θα σηκωθούμε να φύγουμε στην Κύπρο? Δεν ξέρω. Στέφανε, όλο αυτό ήταν σοκ για σένα, το καταλαβαίνω. Αλλά μιλάς παράλογα. Ο Άρης είναι σε μηχανική υποστήριξη. Δεν ξέρουμε τι μπορεί να συμβεί από ώρα σε ώρα. Σταμάτα, Μύρτο. Σταμάτα. Ούτε να το σκέφτομαι δεν θέλω. Το ξέρω. Ούτε εγώ. Αλλά αν συμβεί κάτι, θα σου συγχωρήσει ο πατέρας σου που δεν τον ειδοποίησες? Πάρε τηλέφωνο, σε παρακαλώ. Αλλιώς θα πάρω εγώ. Το είχα ξεχάσει χαμηλωμένο από όταν μπήκαμε στο νοσοκομείο. 3 κλήσεις από τον καπετάνιο. Είδες, κάτι θα είπανε στην τηλεόραση, τα ψάχνετε. Να δώσω. Έλα ρε αγόρι μου, σ' ανησύχησα? Όχι, δηλαδή το είχα χαμηλωμένο. Για πες μου σε παρακαλώ, επικοινώνησες καθόλου με τον αδερφό σου απόψε, Έλα Στέφανα, μ' ακούς? Καπετάνιε, πρέπει να δείξεις δύναμη. Με πήρανε τηλέφωνο. Η ζωή, ο Άρης είναι στο νοσοκομείο. Τον χτυπήσανε, δεν ξέρω, κάποιος τον πυροβόλησε. Πήγαμε από εκεί και τον είδαμε, τον έχουν με μηχανική υποστήριξη. Είναι στη διδατική, δεν ξέρω τι. Θα κάτσουμε εμείς εδώ. Αντρέα. Μίλα ρε.
Μίλα ρε! Θα το αντέξει ο καπετάνιος. Ξέρεις τι νιώθω? Θα τα καταφέρει ο Άρης. Θα δεις. Πρέπει να πάω να φύγω, να πάω στο παιδί. Κανόνισε ρε Τίμωνα. Κανόνισε να... Μη σε νοιάζει, καπετάνια. Σε νοιάζει τίποτα ράστο σε μένα. Ωραία. Και ο δικός μου Πειραιά. Νομίζω ότι βολεύει. Αύριο το πρωί μπορούμε να βγάλουμε τις άδειες και δύο. Μου κάνεις πρόταση γάμου. Θες να με παντρευτείς? Μυρτώ! Φτιάχνω κάτι να φάμε. Δεν πάει τίποτα κάτω. Το ξέρω, αλλά κάτι πρέπει να φας. Λοιπόν, ετοιμάσου, ας πάω εγώ στο αεροδρόμιο. Δεν θέλω να φύγω. Με τον Άρη στην εντατική δεν μου πάει. Ο Άρης θα τα καταφέρει ή δεν θα τα καταφέρει. Για όλους τους υπόλοιπους όμως, η ζωή συνεχίζεται. Λοιπόν, έλα, ντύσου να σε πάω εγώ στο αεροδρόμιο. Κάθε πρωί. Είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει. Με τον Άρη είμαστε κάτι παραπάνω από συνεργάτες. Αν δεν ήταν ψωροπερήφανος, τώρα μπορεί να παντρευόμασταν. Το καταλαβαίνεις? Αν θες μνημόσυνο, πήγαινε στην εκκλησία. Εντός σε φώναξε για δουλειά. Και δύσκολη. Αυτό εσύ το καταλαβαίνεις? Το καταλαβαίνεις? Αυτό το ατύχημα έφερε τα πάνω κάτω στα σχέδιά μας. Προσπαθούσα τουλάχιστον να τα έχω καλά με τον Παυλίδη. Για την ώρα. Μέχρι να είμαστε έτοιμοι να χτυπήσουμε. Αυτή δεν είναι η συμφωνία μας? Να χτυπήσουμε. Αυτή. Τώρα όλα έγιναν δύσκολα. Μόλις μάθει ποιος χτυπήθηκε, θα με υποπτευθεί. Και τότε τεινάζω όλα στον αέρα. Εδώ μπαίνεις εσύ.
Μπαίνω και κάνω τι? Επαναφέρεις τη Γαλήνη. Μια απλή κίνηση είναι. Φυσικά θα χρειαστεί να ρίξεις λίγη λάσπη στον εκτελεστέντα και λίγη στον εαυτό σου. Αναγκαίο. Δηλαδή? Το φορτίο αυτό δεν μπήκε ποτέ στο πλοίο. Αυτό ξέρει και ο Παυλίδης. Θα τα κρύψει κάπου στο γραφείο σου και θα φροντίσει με τρόπο να τα βρει. Θα το ψάξει φυσικά. Τότε θα παραδεχτείς ότι χωρίς να το ξέρει, εσύ και ο νεαρός σου κάνατε παράνομη μεταφορά. Κάπου στράβωσε δουλειά, ο καπετάνιος τα έκανε θάλασσα και το χτυπήσανε. Δεν υπάρχει περίπτωση να το φάει αυτό ο πατέρας μου, το ξέρεις. Φυσικά και δεν θα το φάει. Όπως ποτέ δεν πίστεψε ότι δεν έκανα εγώ την απαγωγή του αδελφού σου. Αλλά ο Παυλίδης δεν είναι δεσπότης. Καπιταλιστές είναι. Τον ενδιαφέρει το κέρδος. Η εκδοχή που σου λέω του δίνει το πρόσχημα να συνεχίσει να συνεργάζεται μαζί μου. Και αυτό να σίγουροι ότι το θέλει πολύ. Τι λες τώρα? Ο Άρης ξέρει την αλήθεια. Θα τα πει όλα όταν συνέλθει. Μην ανησυχείς. Δεν πρόκειται να συνέλθει. Να τον δεις για λίγο. Αν και δεν πιστεύω ότι στην παρούσα φάση έχει κάποιο νόημα. Εντάξει, Τάδε, ευχαριστώ. Έρχομαι σε λίγο. Εδώ είσαι? Δεν με αφήνουν από μέσα. Εννοώ, δεν πήγες να ξεκουραστείς λιγάκι? Θα μπορούσα να είμαι εγώ στη θέση του. Έμαθες κάτι? Όχι, είναι πολύ νωρίς ακόμα. Θα έρθει και ο καπετάνιος. Θέλω να πω, δεν υπάρχει λόγος. Καταλαβαίνω πολύ καλά τι θες να πεις, Στέφανο. Μην ανησυχείς. Θα φύγω. Ο αδερφός είναι σε αυτή την κατάσταση και εσένα σε νοιάζει μη με δει η γυναίκα σου. Η γυναίκα μου έφυγε για την Κύπρο, Ζωή. Αλλά μια και το πήγε στα προσωπικά, εσύ... Εγώ τι? Τι, Στέφανε? Τι? Εσύ πρέπει να μου εξηγήσεις κάποια πράγματα. Γιατί πήγες στο πλοίο, γιατί πήγες στη Βηρητό, πώς βρέθηκες με τον αδελφό μου. Αυτό σε νοιάζει? Ο αδερφός είναι σε αυτή την κατάσταση και ψάχνεις εξηγήσεις για μένα. Αν ήταν αυτό στη θέση σου θα έκανε πολύ διαφορετικά πράγματα. Θα τον ενδιέφερε ποιος έφερε σε αυτή τη θέση και γιατί. Έχεις που να μείνεις? Θα βρω. Σε ευχαριστώ πάντως. Αν συνεχιστεί ο πυρετός, να αυξήσουμε λίγο τη δόση. Μάλιστα, γιατρέ. Γεια σας. Πρέπει να κουβεντιάσουμε κάποια πράγματα με δύο. Για ποιο πράγμα? Γιατί έχω υπηρεσία. Έχεις βάλει πάρα πολύ κόσμο και τρέχει. Δεν ξέρω αν το έχεις κάνει επίτηδες, είναι από βλακεία σου, αλλά είσαι υπόλογη. Δεν καταλαβαίνω, αλλά δεν έχω χρόνο τώρα. Να βρεις. Σε περιμένω στο κηλικείο σε 10 λεπτά. Πού είναι βρετασία, εδώ το βάλα. Ίσως την τελευταία φορά που πήγες να περάσεις τους τόκους, να μην το έβαλες πίσω. Αποκλείεται, είμαι σίγουρος. Εγώ μια φορά δεν το έκανα. Και εγώ τώρα τι θα κάνω?
Αφού σου το έπαινε ο διευθυντής πως δεν χρειάζονται βιβλιάρια. Με την ταυτότητά σου και την κάρτα κάνεις όλες σου τις δουλειές. Έλα, ηρέμησε. Τώρα που μπήκε το νερό στα βλάκι, όλα θα πάνε καλά. Έχεις δίκιο. Αφού μου το είπε ο διευθυντής. Πως τέτοια δάνεια δίνονται ακόμα. Άντε, πήγαινε, θα αργήσεις. Θέλεις να έρθω κι εγώ? Όχι. Κάτσε εδώ, να μείνεις μαζί με την κόρη σου. Τόσα πράγματα έχετε να συγκυρίσετε. Άντε και ήρεμα, όλα θα πάνε καλά. Με έχεις φέρει σε πολύ δύσκολη θέση. Συγγνώμη, αλλά δεν έφταιγα εγώ. Επέμενε πάρα πολύ. Δεν μπορούσα να κάνω διαφορετικά. Και εγώ τώρα πώς θες να το αντιμετωπίσω αυτό, να φροντίσω να σε διώξουνε? Σας παρακαλώ, μην λέτε τέτοια πράγματα. Και τι θες να πω? Σε ευχαριστώ που με εξέθεσες. Μα δεν ήξερα. Δεν μπορεί να διορθωθεί η κατάσταση. Δεν νομίζω να γίνεται κάτι τέτοιο. Αν χαλάσει η συμφωνία, ας πούμε. Έχεις καταλάβει τι σημαίνει συμφωνητικό? Προθεσμίες στα αρέστα. Δικηγόρος είστε. Δεν μπορεί να μην υπάρχει κάποιο παραθυράκι. Δηλαδή τα έκανες όπως τα έκανες και τα καθαρίσω εγώ? Όχι, κοριτσάκι μου. Εσύ τα έκανες, θα πληρώσεις και την ύφη. Με σύμβαση δεν είσαι? Δεν φτιάχνεις και τις βαλίτσες σου? Σας παρακαλώ, κύριε Θεοφάνους. Τακτοποιήστε το θέμα και θα σας χρωστάω αιώνια ευγνωμοσύνη. Αν μπορούσα να το κάνω μόνος μου, δεν θα είχα βασιστεί απάνω σου. Θα πρέπει να βοηθήσεις κι εσύ. Να κάνεις κάποιες κινήσεις. Ό,τι θέλετε. Υπάρχει κάτι. Υπάρχει κάτι που μπορεί να κάνει την κυρία Κλέρη να αφήσει στην άκρη το θέμα με το κηλικείο. Δηλαδή? Αύριο έχω off. Θα περάσω από το γραφείο σας. Μπορεί να έχω κάτι να σας δώσω. Κάτι σημαντικό. Περί τίνος πρόκειται, δεν μπορεί να μου πεις? Αύριο θα ξέρετε. Μέσα σε αυτή τη χαρά θα του δώσεις και τις εξετάσεις. Βγήκανε, και? Θετικό. Είσαι έγκυος. Έλα, υπναρού, ξύπνα. Μεσημέριασε και μας πνίξαν οι δουλειές. Άντε. Εντάξει, μαμά, σε λίγο. Παιδί μου, σήκω σου λέω. Έχουμε πολλές δουλειές να κάνουμε. Άντε, σήκω. Ρε μαμά, άσε με λίγο ακόμα. Παιδί μου, κοιμάσαι. Ξέρεις πόσα πράγματα έχουμε να κάνουμε. Έχουμε του κόσμου τις δουλειές. Σε παρακαλώ, σήκω. Δεν θα τα προλάβουμε. Τέλειωνε, σήκω. Μαμά, αποκλείεται. Άσε με λίγο ακόμα και θα σηκωθώ. Μαρίνα, είσαι καλά? Ναι, μαμά, καλά είμαι. Είμαι απλά έτσι λίγο κουρασμένη από την Κύπρο. Λοιπόν, πήγαινε και θα έρθω σε λίγο. Καλά, κοιμήσου. Καλημέρα. Μου λείπεις ήδη, το ξέρεις. Και εμένα πολύ. Αλλά σήμερα δεν ξέρω, ξύπνησα και είμαι χάλια. Γιατί τι έγινε? Ανακατεύομαι, ζαλίζομαι. Θέλω να είμαι στο κρεβάτι απλά για να μην μιλάω σε κανένα.
Μωρό μου, κάνε λίγη υπομονή. Σε λίγες μέρες θα είμαστε μαζί. Ναι, αλλά από χθες που γύρισα δεν μπορώ. Είμαι χάλια. Νομίζω πρέπει να τους το πω. Όχι, προς Θεού. Μα δεν είναι ότι το θέλω, αλλά θα το καταλάβουνε. Μαρίνα μου, ήρεμα σε παρακαλώ. Κάτσε πρώτα να τελειώσει το θέμα με τον πατέρα σου. Μα αυτό υποτίθεται έχει τελειώσει. Μόλις μπει μέσα και αρχίσει να δουλεύει, τότε θα ηρεμήσουμε. Μέχρι τότε πρέπει να κάνουμε υπομονή. Τα δύσκολα τα περάσαμε. Εντάξει. Εντάξει. Ναι, εντάξει, σε άκουσα. Μην δίνεις τώρα σημασία σε αυτά που λέω, είναι που δεν νιώθω καλά. Σ' αγαπώ. Κι εγώ πολύ. Και πρόσχε τον εαυτό σου, σε παρακαλώ. Και το μωρό μας. Τι έγινε, ρε Στέφανε, τι έγινε, έχω τρελαθεί, τι έγινε, έχει χτυπήσει, πού, πώς, τι έγινε, πες μου. Μπορώ να πάω να τον δω. Ναι, ηρέμησε, το έχω κανονίσει. Τι να ηρέμησε, μωρέ, πού είναι, πώς είναι τώρα. Πες μου, μίλα μου. Δεν έχει επαφή με το περιβάλλον, προς το παρόν τουλάχιστον. Φταίω, το ήξερα. Κατάλαβες γιατί είχα αγωνία. Κατάλαβες γιατί έκανα ό,τι έκανα. Γιατί του έλεγα μην έρθεις. Αντρέα, σταμάτα κατηγορείς τον εαυτό σου, δεν ξέρουμε ακόμα τι έγινε. Έλα, πάμε να τον δεις. Πάμε. Τι έγινε. Μου είπαν ότι είσαι εδώ και τα χάσατε, γιατί δεν πήρες τηλέφωνο. Πάμε σπίτι σου, πατέρα. Σε πείραξε η Κλέρη, αφού της μίλησα, της είπα ότι... Πάμε σπίτι σου. Έχω έρθει σαν διέξοδο. Δεν ξέρω, ρε πατέρα, είναι άδικο αυτό. Δεν ξέρω τι να πω. Δεν ξέρω, μπορώ να σου μιλήσω μόνο σαν γιατρός και να σου πω ότι η κατάσταση είναι στάσιμη και τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Η επόμενη κίνηση ποια είναι, θα χρειαστεί αίμα, πρέπει να κάνουμε κάτι άλλο, πες μου. Τι να... Ηρέμησε. Μόλις έγινε η εγχείρηση, αν χρειαστεί ένα θα σου το πω. Θέλω να μείνω λίγο μαζί του μόνος μου. Ωραία, και λοιπόν, κόψτε το κεφάλι σας, κανονίστε. Γεια. Στεφανή, αγόρι μου, ξέρω ότι μπορεί να μην είναι της παρούσης, αλλά όταν γίνει εφικτό να το κατεβάσουμε στην Κύπρο, έτσι. Ακόμα είναι πρόωρο. Κοίταξε, μπορώ να κανονίσω να γίνουν όλα όπως πρέπει. Μακάρι να φτάσει αυτή τη στιγμή. Μακάρι. Όλα θα πάνε καλά, θα δεις. Όλα θα πάνε καλά. Βέβαια, ό,τι και να γίνει, στο υπόσχομαι, αυτός που στο έκανε αυτό θα το πληρώσει. Και θα το πληρώσει πολύ ακριβά. Χάνω το μυαλό μου, ψάχνω να... Για μας την έχουμε λερωμένη ούτως ή άλλως. Η αστυνομία δεν κάνει ψυχολογικές συζητήσεις, ανακρίσεις κάνει. Θέλω να με υποσχεθείτε κάτι. Τι? Ότι θα το παλέψουμε. Είστε η μνηστή του Άρη Μαντά, έτσι? Μα δεν καταλαβαίνω τι συμβαίνει. Μου είπατε ότι θα μου κάνετε 2-3 ερωτήσεις και εμείς εδώ πέρα κάνουμε ολόκληρη ανάκριση. Τη δουλειά μου κάνω, δεν συμφωνείς? Όχι, δεν την κάνετε. Η δουλειά σας δεν είναι να με ψαρεύετε τι ξέρω και τι δεν ξέρω για τον Άρη. Η δουλειά σας είναι να βγείτε και έξω και να πιάσετε αυτούς που τον φέρανε σε αυτή την κατάσταση. Αυτή είναι η δουλειά σας. It was a mistake. And there will be consequences for the one responsible. It's a second big mistake. If we have the third one, the punishment will be hard. Ξέρω τι σημαίνει για σένα. Όχι, Μάρκο, δεν ξέρεις. Κανείς δεν ξέρει. Ίσως ούτε κι εγώ ίδια. Τι έγινε, Πέτερ? Γιατί αυτά τα μυστήρια? Γιατί δεν έρχεσαι σπίτι? Πες αυτό και θα καταλάβεις.